Ουσιαστικά δηλαδή στη λεπτομέρεια δίνει πάρα πολύ το iMapper που μας έχει σώσει και βοηθάει και την εξάλληψη του ανθρώπινου λάθους που καθησυχάζει τις ομάδες. Αρχικά η Luxem Easy ασχολείται με πολλά και διάφορα πράγματα γύρω από την εκμετάλλευση ακινήτων, τόσο με την πρωτοπαράδοτη πώληση διαμερισμάτων σε νεόδημητες κατοικίες και σε όλη την Αθήνα και στην Ελλάδα και στην Κύπρο έχουμε αρκετές οικοδομές. Παράλληλα, είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί πρόσφατα διεκδικήσαμε μια αποκλειστική συνεργασία με τη Hilton. Είμαστε αποκλειστικοί κατασκευαστές της Hilton για τα καινούργια ξενοδοχεία, τα Garden Inn, με μεγάλη ανάπτυξη και σε νησιά. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει ένας πολύ μεγάλος όγκος. Χρειάζονται διάφορες αποτυπώσεις και η χρήση τους φαίνεται ικρωτική, διότι έχουμε και υφιστάμενα κτίρια, παρότι κατασκευάζουμε εμείς τα δικά μας καινούργια, υπάρχουν πάρα πολλές φορές και ιδίως στα project που αντιμετωπίζω που ασχολούμαστε ιδιαίτερα, τα οποία είναι πολύ βοηθητική η χρήση ενός τέτοιου εργαλείου σαν υφιστάμενο και σύνθετο κτίριο. Εγώ έχω αναλάβει πιο πολύ το κομμάτι το διαδικαστικό και της ψηφιοποίησης, το συντονιστικό. Εγώ είμαι πολιτικός μηχανικός, οπότε έχω αναλάβει το συντονισμό της ομάδας που θα περνάμε τις αποτυπώσεις και τα σχέδια τόσο προηγουμένως από χειρόγραφες αποτυπώσεις και τώρα μέσω του iMapper. Μία διαφήμιση, αν θυμάμαι καλά, μέσα στην εταιρεία έχει συζητηθεί ότι το καταλογάκι είναι πολύ χρήσιμο και πρέπει λοιπόν να το ψάχνουμε περαιτέρω. Οπότε μετά από αυτό το κομμάτι παρουσιάστηκε σε εμάς και μπορώ να πω ότι στην καθημερινότητα το χρησιμοποιούμε. Γενικά η πλατφόρμα του iMapper είναι όλη μέρα ανοιχτή, διότι έχουμε πάρα πολλά έργα περασμένα στην πλατφόρμα που σιγά σιγά τα σχεδιάζουμε και τα περνάμε σε σχεδιαστικά προγράμματα όπως το Opera. Οπότε είναι πάρα πολύ χρήσιμο και στη συνεχή χρήση επίσης. Ουσιαστικά μετρούσαμε με πρωτοπαράδοτους τρόπους όπως π.χ. μέτρο, λέιζερ και μετροτενία. Όταν ξεκίνησαμε να χρησιμοποιούμε το iMapper, μέχρι να μπορέσουμε να το δουλέψουμε, κάναμε και τα δύο ταυτόχρονα. Δηλαδή υπήρχε μια ομάδα που χρησιμοποιούσε το iMapper και άλλη μια που θα αποτύπωνε ηλεκτρονικά. Πλέον βασιζόμαστε πολύ περισσότερο στο iMapper και μπορεί να υπάρχουν κάποιες διαστάσεις που δεν μπορεί, π.χ. κάποια παράθυρα. Στο ότι είναι πολύ πιο χρήσιμο όσο αφορά την κλίση των δωματίων. Δηλαδή με έναν απλό παλιό τρόπο ήταν πολύ πιο δύσκολο να βρεις αν το δωμάτιο έχει κλείσει και συνήθως ήταν και το πρόβλημά μας αυτό. Και έπρεπε να είμαστε και πολύ προσεκτικοί για να συνδυάσουμε τις μετρήσεις και τα πάχη των τοίχων, ενώ π.χ. τώρα τα βγάζει πολύ πιο αυτόματα. Δηλαδή, προφανώς φτιάχνει το περίγραμμα και συνδυάζει τους χώρους κατευθείαν, οπότε δεν βγαίνει μόνο η κλίση του ενός δωματίου, αλλά μαζί με συνδυασμό όλων των υπολείπων. Ουσιαστικά δηλαδή στη λεπτομέρεια δίνει πάρα πολύ το iMapper που μας έχει σώσει και βοηθάει και την εξάλληψη του ανθρώπινου λάθους και καθησυχάζει τις ομάδες. Εμείς ούτως ή άλλως λειτουργούσαμε σαν ομάδα μοιράζοντας π.χ. τους ορόφους σε ένα έργο σε άτομα. Τώρα γίνεται το ίδιο, απλά μπορούμε να πούμε ότι λειτουργεί καλύτερα, διότι μπορεί πολύ πιο εύκολα να τελειώσει ο ένας τα σχέδια που τον ανατέθηκαν και να βοηθήσει τους υπολείπους ή π.χ. ακόμα και συνδυαστικά με το να συγκρίνουν τους ορόφους και να κάνουν πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Εννοείται. Επιλέξαμε την έργο ανέγερσης, το οποίο βρίσκεται στην Αγία Παρασκευή. Έχουμε την κάτωψη του δεύτερου ορόφου της συγκεκριμένης πολυκατοικίας, ο οποίος επειδή συνδυαστικά με τον από πάνω όροφο είναι μεζονέτες, δηλαδή είναι ο β' όροφος και από πάνω γίνονται και πατάρια. Είχαμε κάποια προβλήματα, άμα το κάνουμε με παραδοσιακό τρόπο, στο να προσδιορίσουμε την τοποθεσία της σκάλας και διάφορες άλλες πολλές λεπτομέρειες που παίρνουν πολύ παραπάνω χρόνο. Τώρα με το iMapper έγιναν λίγο πιο εύκολα και πιο γρήγορα. Και εδώ πέρα βλέπουμε στην πλατφόρμα πώς φαίνονται οι κατώψεις, έχοντας περάσει ένα κάποιο περίγραμμα σε κάποιους χώρους, ώστε να μπορούν μετά να κάνουν export τα παιδιά
και να το κάνουμε σε ό,τι κατοικερεύει και να βγει η κάτωψη όπως φαίνεται μετά στην τελική μορφή. Υπήρχαν π.χ. έργα τα οποία είχαν πολλές λεπτομέρειες σε μέρη που δεν μπορούσαμε εμείς να πλησιάσουμε. Δηλαδή, μπορεί να ήταν ένα καταλεγημένο που θέλαμε να ανακαινήσουμε, οπότε ήταν πολύ πιο εύκολο να βάλουμε κάπου ψηλά το iMapper χωρίς να πρέπει εμείς οι ίδιοι να μπούμε στο δωμάτιο, να σκανάρει το χώρο και μετά να προχωρήσουμε παρακάτω. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο χειρίζεται πάρα πολύ εύκολα, οπότε οποιαδήποτε αμφιβολία ή οποιοδήποτε πρόβλημα μπορεί να υπάρξει στο πεδίο λύνεται επίσης πολύ εύκολα. Και το μικρό πρόβλημα που μπορεί να προκύψει αντισταθμίζεται πάρα πολύ με την εγκύτητα που έχουν τα αποτελέσματα του iMapper στην πλατφόρμα και μετά στα σχέδια. Ως ένα άτομο που εγώ δεν έχω επαφή με το τεχνικό κομμάτι και το αντικείμενο, δεν γίνεται την εποχή του 2026 που βλέπουμε ένα AI που συνεχώς απλώνεται να μην θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία υπέρ μας και δεν χρειάζεται να έχει κάποιος τεχνική γνώση να μπορέσει να καταλάβει στο περό της πέρα τη λειτουργία. Όπως σου είπα, το παράδειγμά μου, εγώ δεν είχα καμία επαφή με αυτό το πράγμα. Μαζί ήρθαμε, κατάλαβα κατευθείαν τα ωφέλη και πού θα βοηθήσει την ομάδα και το flow. Ήρθα σε επαφή με ανθρώπους που θα το αξιοποιήσουν αυτό το εργαλείο και θα το χειριστούν κατάλληλα και έτσι βγήκαν τα αποτελέσματα και μετρήθηκαν.